51. Θα πάει 41 και εδώ, μπουμ. Και το άλλο παλικάρι που έκανε κάτι τέτοιο. Τι έγινε τώρα ρε μαλάκα? Τι κάνει ρε μαλάκα? Τι κάνει ρε μαλάκα? Τι κάνει ο τρελός ρε? Θα τα σπάσω όλα! Ο τρανός τι κάνει ρε? Θα τα σπάσω όλα! Όλα θα τα σπάσω! Τι έκανε ρε ο τρελός? Τι έκανε ο τρελός ρε? Τι έκανε? Τι έκανε ο τρελός ρε? Τι έκανε ρε? Πού έκανε ρε? 500 ευρώ έκανε ρε! Ρε τρανέ! Τι έκανες ρε? Τι έκανε ρε μαλάκες? Πού βαλάει όλο τον donate-αθον? Τρανέ στα αρχίδια σου το ξέρω, αλλά να σου πω τι κέρδισες. Αυτό το ακουστικό, επειδή είσαι ο μεγαλύτερος donator. Μπορεί να μην σε νοιάζει, να έχεις πολλά, αλλά κέρδισες αυτό. Όταν σε δω θα έρθεις για το stream, θα σου το δώσω. Τι έκανε ρε μαλάκα? Τι έκανε ο τύπος ρε μαλάκα? Τι έκανε ρε ο τρελός? Τι έκανε ρε? Όλο το chat μια καρδιά για τον τρανό. Όλο το chat να βλέπω να κοκκινίζει. Τι έκανε ρε φίλε? Πω. Θα τρελαθώ. Αλήθεια θα τρελαθώ. Μαλάκα. Εγώ! Εσύ! Μόνος μου εναντίον όλων τους. Ωρε Μες στη μαλάκα, πόλη, τι στο γίνεται? φόρι. Άρχισες εξάβλακα. Αν κοιτάξει έχει πεθάνει. 200άρι. Μαλάκα τι κάνει ο τρελός? 17 Τι κάνει ο τρελός? Είναι αυτός που σας έλεγα πριν. Σύντομα στολίδε. 17 Τι έκανε ο τρελός? Τι έκανε ο τρελός ρε? Παιδιά, έγραψε το αρχικό από το όνομά του. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Chat, ποιος μπορεί να είναι? Ποιος μπορεί να είναι? Ποιος μπορεί να είναι με τάφ μπροστά στο όνομα και αν πετάει 200 Πείτε. Ποιος μπορεί να είναι? Μόνος μου εναντίον όλων Τι τους. κάνει ρε Μες μάγκες? στην πόλη, στο φόρι. Το λέω στα μάξι. Αν κοιτάξει έχει πεθάνει. Τα λεφτά σου έχω πάρει. Μπορούμε να πάμε σε 3 μέρη που έχεις πει. Έχουμε Δίλ με και Ζαρίδη. Ωραία, πάμε σε ένα κρυφό μέρος. Λοιπόν, εντάξει. Το έχει απογειώσει ο Ταφ. Το έχει πάει σε άλλο level. Κι άλλο κάτω. Κάτσε γιατί έχει γίνει χαμός, δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω τώρα αυτό. Ο Ταφ έχει τρελαθεί μαγκές. Έκανε κι άλλο κατοστάρικο, δεν το πιστεύω ρε μαγκές. Wow. Θα το δω Σάκα, θα ακούσουμε το τραγούδι που κάνεις με το AI. Λοιπόν, τον έχετε βρει οι περισσότεροι? Κάτσε λίγο. Over, μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Δεχόμαστε επίθεση από το απέναντι κτίριο. Ωραία, στο εγκατελειμμένο κτίριο. Λοιπόν, εδώ έχω securityάδες αυτή τη στιγμή, επειδή έφαγα ντου έξω από το σπίτι. Αυτή τη στιγμή, μάγκες μου, δεν κάνω πλάκα, ορκίζομαι. Έφαγα ντου. Κάτι πετάνε. Μήνυμα σε εσάς που είστε έξω από το σπίτι μου, θα έρθουν να σας πιάσουν 7 σβερκοί τώρα. Ετοιμαστείτε. Πηγαίνετε, βρείτε τους. Over. Θα περάσετε καλά τώρα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, ο Ταφ είναι ο πιο γνωστός καλλιτέχνης του 2026, 25, 24, 23. Respect, εκατοστάρικο. Λοιπόν, οπότε